Τι είναι αυτά που λέω. Θα το κάψεις. Θα το κάψεις. Μιλάμε για μεροκάματο 12 και 15 και 18 ώρες, ταξί. Μεροκάματο, όχι μια φορά. Εγώ σου μιλάω 6 χρόνια. 6 χρόνια κοιμόσουνα και το ξέρω. 6 χρόνια. Εγώ πηγαίνω, ερχόμουν ταξίδια. Πού ρε, τι ταξίδια ρε πάγια. Έχω γυρίσει από εκεί από τα μέρη σου. Ποια μέρη? Τη μισή μάνα την έχω γυρίσει. Τι θες, πού είναι να πιάσουμε? 260-300 Πού θέλει να πιάσουμε, άντε να πιάσουμε από εδώ. Τι μου λες τώρα? Να πιάσουμε Λαμία, πού θες, Λαμία, Καρπενήσι, πού θέλεις. Πού θέλεις. Θα σκοτωθείς, άμα δεν κάνει άλλο θα σε πάρω. Θα σκοτωθείς. Ναι. Τι έγινε. Για λέγε. Τι να πω εσύ για τώρα, τώρα ξέρεις που μιλάς. Τα σκυλιά της ασφάλτης μας. Έχουμε πάει τη ζωή μας, αφού αιμορροίδες έχουμε βγάλει την οδήγηση. Και τις μαζές τραμαλακίες. Έχω φύγει. Πού να φύγεις, έχεις φύγει το ξέρω. Περίμενε ρε παιδάκι να σου πω ότι έχω κάνει σερί. Δεν με τρελαίνεις τώρα. Τι σερί, σερί, θέλω να πεις σερί. Όχι, σερί. Γιατί είναι από Βύσσινο. Έχω ξεκινήσει από τη Θάσο. Από τη Θάσο. Έτσι, έχω φύγει 4 ώρα το μεσημέρι. Από τη Θάσο ή από τη Χάσο? Και 4 Θάσο. Θάσο. Έχω φύγει μεσημεράκι ρε παιδάκι μου, τώρα θυμάμαι 3-4 ώρες δεν θυμάμαι. Έτσι. Ποια μέρα? Σαββάτο. Σαββάτο. Και τι μέρα σας, πού πήγες? Σαββάτο. Έφυγα από πάνω. Από τη Χάσο η θα με μπερδέψεις το χάρτη, το διάβαζω δάπω. Συνολικά 10 ώρες. Οδήγησες 10 ώρες, πού? Τετράγωνο. Βλέπεις ότι είμαστε δίπλα σήμερα, βλέπεις τώρα. Βλέπεις τώρα. Ξεκίνησα από πάνω και πού? Εγώ τώρα, άμα πάω τώρα ταυτόχρονα να μιλάω με Αντένα, με Μέγκα, με Sky, με Ετένα, με όλα τα κανάλια μαζί και να έχουν 300 δεν μπερδεύομαι σε αυτά που λέω. Δεν μου λες μια συγκεκριμένη διαδρομή, πότε έφυγες, πότε έφτασες, να δω το γραφημένο. Ξεκίνησα από το κάτω σου λέω. Ναι. Εσύ, έτσι. Πέρασα με τα θερικότα πέρα, πήγα εθνική. Εθνική μου είπε, η Αλεξανδρούπολη. Για Πειραιά, για εδώ. Ρε πού, απ' τη Θάσο πήγες Πειραιά? Εδώ πάτα, λιμανιά. Απ' τη Θάσο, ξεκίνησα με τα Θάσο. Ρε το περικό που σε ο Νίκος. Με έβγαλε... Μου το πω, το κάνω πότε. Στην Καβάλα. Έτσι, Κεραμωτή. Ναι. Από Κεραμωτή. Ναι. Μέχρι Κυπαρισία. Πρόσεχε θα μου πεις. Πώς είναι ευρικό άτομο. Από Κεραμωτή μέχρι Κυπαρισία. Ναι. Έκανα 10 ώρες και κάτι. Το κάνει. Εσύ ηλεκτρολογία. Ναι. 10 ώρες. Δεν έχεις πες τα δεύτερα διόδια το καμιμένο. Μην σου λες μαλακίες τώρα. Τώρα μην μου λες. Παραπάνω από 1760 στροφές δεν έχεις πάει ποτέ σου. Και άμα ήταν σε πούλμαν θα έλεγα ότι το έχεις πάει. Έκανα 10 ώρες και κάτι και η μοναδική φάση που έκανα ήταν στο Λεβέτη. Σταμάτησα για να φάω. Το Λεβέτη. Εγώ πάω πέρα στο πρόβλημα. Θέλω μια 50 ευρώ μόνο μου, αλήθεια. Στο Λεβέτη. Θέλω μια 50 ευρώ. Και άμα πάω μηχανή. Δεν προλαβαίνω. Συνήθως υπολογίζω να σταματήσω στο Λεβέτη και πατάω φρένο εδώ πέρα. Με ρωτάς πόσες φορές σταματάς στον δρόμο. Μία φορά σταματάς. Για σένα αυτό είναι τριήμερο ταξίδι, μην μου λες 10 ώρες. Τα λες σε μένα τώρα, Καβάλα. Τώρα ένα, τετράμες, 5 σάπ, σταμάτησα για Μερκίνη, μόνο για Μερκίνη. Σταμάτησα. Πήγα νερί, με το 14 ώρες φέρω για έτσι. Τώρα ακούς, λέει, γιατί εκεί δεν θέλω. Το παραμύθι έχει πάει σύννεφο. Μου λέει Καβάλα, Κυπαρισία. Αφαίρεσε το χρόνο που κάνει αυτό στα διόδια, στις τάσεις που κάνει. Δεν μιλάω για στροφές, Κυπαρισία. Πού να πάω Κυπαρισία? Ούτε μέχρι τη Χαλκίδα δεν έχει φτάσει σε 10 ώρες. Σε γάμο. Δεν μετράς καλά, δεν λέμε. Δεν στα διόδια να με πήρε τηλέφωνο. Δεν τις μηχανές μου. Πόσες μέρες ήταν στα διόδια σου? Τι ώρα σε πήρα? Απογευματάκι ήταν. Απογευματάκι, ήταν γύρω στις 30 μηχανές που περιμένανε. Βιντεοκλήσεις σου έκανε το είδες. Εγώ άμα δεν δω, δεν πίστευω. Εγώ θα σε χρονομετρήσω, πάμε όποτε θέλεις. Και άμα κάνεις Καβάλα, Κυπαρισία, 10 ώρες. 10 ώρες και κάτι. Κάτι τι σημαίνει, το κάτι μπορεί να είναι άλλες 3 ώρες, άλλες 4. 10 ώρες, να είναι 10 ώρες. Και άλλες 10. Όχι ρε. Και μια μέρα. 10 ώρες και κάτι μέρα. 10 ώρες και μια μέρα. Σου είπα, 10 ώρες και κάτι.
Το κάτι το γαμημένο, δεν το λέω. Άντε άλλη μισή ώρα σου λέω εγώ. 10 και μισή ώρες. Άμα το κάνεις σε 10 και μισή ώρες μπαγάζ, θα σου δώσω αυτό και ένα καινούργιο τέτοιο. Φύγαμε. Πάμε τώρα, εδώ γεμάτο εδώ το δεπόζιτο. Μη μου λες τώρα, Εσύ. με τσιτώνεις δηλαδή χωρίς λόγο δηλαδή, έτσι. Έτσι. Σου λέω, το έχω κάνει. Δεν το έχω κάνει μία φορά, το έχω κάνει, το έχω ξανακάνει, το έχω ξανακάνει. Μην τα λες αυτά. Μην τα λες αυτό που έπρεπε. Με συνολικό ύπνο, Δηλαδή αυτό που λες τώρα. συνολικό ύπνο, πώς... Να λέμε. Πήγαμε. Αυτές βόλτα με το Μάνο. Φίλε, δεν υπήρχε πιθανή ούτε μία στο κολομέτσι, τίποτα. Πήγαμε ρίμπα. Γυρίσαμε άσχημα. Παραλιακή. Η μανάκια. Και άλλος, Ρίμπα. δεν το λέω να το Γυρίσαμε από το Βάρη.